Έλα μαζί μου να σου δείξω πώς έφτιαξα αυτό το υπέροχο καδράκι για τις γιορτές και όχι μόνο. Αφού έχω ασταρώσει ένα ξύλινο καδράκι, θα πάρω ένα στένσιλ και με το Violet Grey της Majestic θα το αποτυπώσω στο καμβά. Το ίδιο θα κάνω στη συνέχεια και με την πάστα Titanium Relief της Ritz που δοκιμάζω σήμερα. Θα αφήσω να στεγνώσει και εγώ έχω ήδη ετοιμάσει τα στοιχεία μου από καλούπια με τη φανταστική ρητίνια από τα Kjoses de Cochon και έχω αποφασίσει πώς θα τα στήσω στο καδράκι και αποτυπώνω σε ένα χαρτόνι το σχέδιό τους. Το χρησιμοποιώ δηλαδή σαν πατρόν για να μην λερώσω. Και βάφω τώρα περιμετρικά από αυτό το πατρόν με την μπλε από την πατίνα Rusty Effect της Ritz. Σχεδόν παντού, αφήνοντας μόνο μερικά σημεία. Αφού στεγνώσω, θα πάρω μια σφραγίδα, θα μετακινήσω ελαφρώς το χαρτόνι μου και θα λερώσω και με λίγο καφέ από τη σφραγίδα. Στη συνέχεια, αφού στεγνώσω, θα πάρω την πατίνα ζύφτη, πάλι από τη Ritz, και θα την αραιώσω με λίγο νεύτη και θα λερώσω παντού, θα βάψω παντού. Κάπου θα επιμείνω λίγο παραπάνω, κάπου λιγότερο, με ενδιαφέρει να λερώσω. Δεν με ενδιαφέρει να είναι τέλειο. Θα βάζω πατίνα, θα στεγνώνω, θα λερώνω. Θα προσπαθήσω να δημιουργήσω ένα βρώμικο περιβάλλον, σχεδόν βρώμικο αποτέλεσμα. Αφαιρώ με μορομάντιλο, ξαναπροσθέτω όπου νομίζω ότι χρειάζεται. Θέλω να δημιουργήσω μια παράξενη επιφάνεια. Στεγνώνω και αφήνω στην άκρη το καδράκι μου και θα ασχοληθώ τώρα με τα καλούπια μου, με τα στοιχεία μου, που έχω βγάλει από καλούπια. Θα πάρω τα στοιχεία μου και επιλέγω τώρα να τα βάψω με το Multi Surface Titanium Metallic της Ritz. Ένα πάρα πολύ ωραίο χρώμα που χρησιμοποίησα και στο ελάφι που σας έκανα στο στολίδι. Βάφω παντού με αυτό το χρώμα και θα χρησιμοποιήσω και σε λεπτομέρειες ένα υπέροχο ροζ από τα Chrome Metallic, πάλι της Ritz. Βάφω λοιπόν όλα μου τα αντικείμενα και στεγνώνω. Εδώ χρησιμοποιώ το Chrome Metallic, ένα απαλό υπέροχο ροζ. Με ένα σταυροδόρο κάνω ένα φώτισμα με Antique White από τη Majestic. Στεγνώνω πολύ καλά. Και με την ίδια πατίνα, τη ζύφτη, από τη Ritz, θα λερώσω όλα μου τα αντικείμενα. Θα την περάσω παντού, αραιωμένη, με άοσμο νεύτη, αλλά θα την περάσω παντού. Και θα σκουπίσω με μορομάντιλο να αφαιρέσω όσο
το αποτέλεσμα να αρέσει σε μένα. Θα φωτίσω και πάλι με λίγο ροζ όπου χρειάζεται. Και η τελευταία πινελιά στα στοιχεία μου είναι η δαχτυλοπατίνα Magic Gold από τη Ritz πάλι. Μια υπέροχη πατίνα, φανταστική, που νομίζω θα αντικαταστήσω με την Gold Pasta με αυτήν. Μέχρι τώρα αυτή τη δουλειά την έκανα με την Gold Pasta, νομίζω όμως ότι είναι πολύ καλύτερη αυτή εδώ. Και θα πάω στο καδράκι μου, θα ξαναπάρω το Rustic Effect το μπλε και θα φωτίσω αρκετά σημεία. Χρυσή πατίνα τώρα, φώτισμα με τη χρυσή πατίνα και πάλι σε κάποια σημεία. Θα κολλήσω τα στοιχεία μου στα σημεία που έχω εξ αρχής επιλέξει. Με την πάστα που χρησιμοποίησα στην αρχή για να κάνω το stencil θα βάλω λίγη λάμψη πάνω στα ανάγλυφα του stencil μου και με το καφέ από τη Rusty Effect της Ritz θα κάνω dry brush σε κάποια σημεία. Θα συνεχίσω το ίδιο και με λευκό, με το Antique White, πάλι να φωτίσω κάποια σημεία. Θα ρίξω λίγο νεράκι, το αφήσω να τρέξει και να χαλάσω λίγο την επιφάνειά μου. Θα σκουπίσω μέχρι το αποτέλεσμα να με ικανοποιεί. Τελευταίο με βήμα είναι και πάλι η χρυσή πατίνα η Magic Gold για μια έξτρα τελευταία λάμψη όπου νιώθω ότι χρειάζεται. Και το έργο μου είναι έτοιμο, ελπίζω να σας αρέσει, ελπίζω να προσπαθήσετε να φτιάξετε κι εσείς κάτι παρόμοιο. Αν έχετε κάποια ερώτηση μπορείτε να μου στείλετε μήνυμα, θα χαρώ πολύ να σας απαντήσω. Και αν σας αρέσει να βλέπετε από μένα τέτοια έργα, ακολουθήστε το κανάλι μου στο YouTube, Μαρία Καφτάκη Art From My Soul, τη σελίδα μου Μαρία Καφτάκη Δημιουργίες Ψυχής, ακολουθήστε με στο Instagram, στο TikTok και στην ομάδα μας στο Facebook Art From My Soul. Φιλιά πολλά, καλές γιορτές με υγεία και αγάπη. Να προσέχετε τον εαυτό σας και να περνάτε υπέροχα. Φιλιά πολλά, αγαπώ σας.